Didn't see it coming, coming. Coming, coming. Didn't see it coming, coming. Εγώ προσπαθώ να σου φωτιά, αλλά... Αχ, θα σπάσει άραγε ο μάνατζερ τάβλη και μητέρη δεν Γιο, δεν έπιασες τίποτα? Λοιπόν, πήγα κολυμπώντας μέχρι το δεύτερο μόλο να ελέγξω το μέρος και κολυμπούσα τόσο πολύ που έχασα το κουράγιο μου και σκέφτηκα να βγω από το βουνό με τα πόδια από την άσφαλτο, αλλά δεν μπορούσα. Είναι όλοι άσχετοι, πραγματικά. Νιώθω ότι παλεύω μόνος μου. Τι θα είναι άραγε το έπαθλο σήμερα? Δεν ξέρω, λες να φάμε τίποτα? Αν κάνει να φάνε τίποτα, πεινάω. Stay still until they find it out. Το έπαθλο σήμερα είναι τσουρέκια από τον ανώνυμο φούρνο. Εκπληκτική βουτιά και από τους δύο. Εδώ βλέπουμε το Λίο από την Κρήτη να έχει ένα μικρό προβάδισμα. Για να δούμε. Έχει προβάδισμα, ναι, βγαίνει. Κυρίες και κύριοι, η μπλε ομάδα, ο γιος του Ζενιώτη, ξεκίνησε το εύκολο 2-2 ρε λέει αυτός ρε. Χωρίς να πει πάμε, ξεκινάς. Άσο ρε φίλε, εντάξει, άσο. Εντάξει, μα αυτό πρέπει... Φιλαράκο να θέλει το κάτι. 'Cause Το έπαθλο ήταν καταπληκτικό. Ένιωσα κάτι γλυκό στο στόμα μου μετά από τόσο καιρό. Το χάρηκα πάρα πολύ, εντάξει, και το αξίζαμε. Είχαμε πολύ καιρό να κερδίσουμε φαγητό. Το φαγητό ήταν τέλειο. Η σοκολάτα ήταν καταπληκτική. Τέλεια. Ήταν όλο τέλειο. Το σκηνικό ήταν καταπληκτικό. Λοιπόν, Ζεράκη, επειδή πίνασα ρε φίλε, άμα δεν έχουν και αντίρρηση στα παιδιά, την τελευταία καρύδα που έχει μείνει. Τώρα η ώρα κατεβάζει τελευταία καρύδα. Τι λες ρε φίλε. Ωραία, θα φάμε όλοι μαζί στις 2. Εγώ πάλι υποθυμίσω, δεν νιώθω καλά. Το παιδί ανακατεύεται. Τσατίστηκα λίγο με το μισθοφλόρο. Δεν μοίρασε τις προμήθειες σωστά. Λοιπόν, και εντάξει. Μα μην το λες έτσι όμως ρε φίλε. Ηρεμήστε, δεν δοκιμάζουμε να κατεβάσουμε την καρύδα, είναι πολύ εύκολα. Δεν ξέρω πώς θα έχεις μάθει. Όσο τσακώνεσαι... Την πείνα έχεις χάσει τα λογικά σου και μετά το σπίτι μου. Άφα σπίτι μου. Παιδιά, το παιδί κάνει μια προσπάθεια και εσείς τσακώνεστε. Έλα Μιχάλη, έλα Μιχάλη. Γεια σου φίλε. Απέτα. Έλα φίλε, άνοιξε φίλε. Θα στην ανοίξω το κεφάλι. Σήμερα πιστεύω η ομάδα μου δεν πήγε πολύ καλά. Εγώ πήγα πολύ καλά. Πιστεύω ότι δεν πρέπει να είμαι σε αυτήν την ομάδα. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να είμαι μια ομάδα μόνος μου. Όταν θα κερδίσω πάλι τα αγωνίσματα και με παρακαλάτε και μου λέτε ευχαριστώ. Με το που βλέπω παιδιά το τσουρέκι, λέω σκολιδά, δώσ' τα όλα, θα φάμε σοκολάτα. Πιστεύω τα παιδιά είναι το απίλαυσαν. Εντάξει, δείξαμε πάθος. Θέλαμε την νίκη σίγουρα. Δεν καταφέραμε να κερδίσουμε, χάσαμε. Όλα τα παιδιά προσπαθήσανε. Εγώ μετά το καυγά με το λούτσινό της δεν είμαι καλά. Σκέφτομαι για την αποχώρηση. Λες να φύγεις ρε. Δεν ξέρω, αλλά Δεν νομίζω ρε Γιάννη. σκέφτομαι πολύ σοβαρά. Ψηφίζω το... Mein Flight-Sekret Chica un host a entrar Su bella mais Ti dovremmo fetili coquetili Non mai poter Είμαι πολύ χαρούμενη που κερδίσαμε σήμερα την Ασυλία. Δεν θα φύγει κανείς από την ομάδα μας.
Στο πρώτο αγώνισμα εγώ έχω μείνει δυσαρεστημένος από τον εαυτό μου, γιατί οι πτώσεις που έκανα δεν ήταν και πάρα πολύ καλή. Μετά, εντάξει, πήραμε την ασυλία, τα παιδιά όλα είναι πολύ συνεργάσιμα. Ψηφίζω τον Μπου, γιατί αγωνιστικά είναι ο πιο αδύναμος. Ψηφίζω τον Μπου, θα πάω αγωνιστικά, παρόλο που έχουμε γίνει φίλοι στο Survivor. Ψηφίζω τον personal trailer, γιατί έδειξε μια παράδεκτη συμπεριφορά σήμερα στο αγώνισμα. Ψηφίζω τον Μπου, γιατί στο αγώνισμα που δώσαμε σήμερα ήταν οργός, δεν είχε ομαδικό πνεύμα. Ψηφίζω τη Δώσε Νάζη, γιατί είναι αδύναμη αγωνιστικά. Καλησπέρα σας και πάλι. Η ψηφοφορία τελείωσε. Όπως είδαμε και πριν, ο Μπου έχει 3 ψήφους και είναι αυτός που θα αποχωρήσει από το παιχνίδι μας. Δεν μπορώ να ανέβω ρε παιδιά, έχω ψηφοβία, δεν μπορώ. Είμαι ο Θάνος Σολή από την Κρήτη και πάμε να φάμε βαβλάκια στις Αργάνες, στο Βάκτορι.